Εντάξει, εγώ αυτό το μέρα Τετάρτη ανοίγω το γυρανό, γιατί δεν παίρνω λεφτά από 2 μήνες και μισή, με κρατάει τα λεφτά. Ο αφεντικό μου είπε ότι δεν έχει λεφτά να πληρώσει και δεν έχω φαΐ για το παιδί και μόνο να ανοίγω το γυρανό για να φωνάσω και θέλω τα λεφτά δικό μου και μετά κατέβω το γυρανό, με πληρώσει μόνο 1.500 ευρώ και με κρατάει ακόμα λεφτά και με διώξανε για δουλειά και μου είπε τώρα να πεινάς εσύ και η γυναίκα και το παιδί, γιατί δεν έχει δουλειά. Τα ένσημα. Δουλεύω 1 χρόνο ακριβώς εδώ και 3 μήνες δεν έχω ούτε ένα ένσημα. Δουλεύω 10 ώρες κάθε μέρα και παίρνω 40 ευρώ. Εγώ είμαι χειριστή γερανό και δίπλωμα. Εδώ πολύ δύσκολο. Καπετανίδης μόνο κλέψει λεφτά. Εμείς και εμάς τα παιδιά. Χρωστάει σε πολλούς αυτή τη στιγμή ο Καπετανίδης χρήματα από αυτό το έργο? Ναι, από το έργο, από το Αττικό Μετρό, ο Καπετανίδης πήρε λεφτά το Δεκέμβριο και το Φεβρουάριο. Το 3ο Φεβρουάριο 300.000 ευρώ και κλαίει εδώ και δεν έχει λεφτά. Αυτό το έχετε επιβεβαιώσει, σας το έχουν πει μέσα από την εταιρεία? Πώς έχει γίνει, πώς το ξέρετε? Εγώ το ξέρω γιατί εγώ και το συνδικάτο και το πρόεδρος πήγαμε το γραφείο του Αττικό Μετρό. Γιατί ξέρουμε αυτό ακριβώς. Για πέστε μας λίγο για τα ένσημα. Για τα ένσημα. Πόσα ημεροκάματα κάνετε και πόσα ένσημα σας κολλάει η εταιρεία του Καπετανίδη? Εγώ δουλεύω 26-30 μέρες κάθε μήνα. Και πόσες ώρες την ημέρα? 10 ώρες. Από 7 το πρωί μέχρι 7 το απόγευμα, 7 και μισή το απόγευμα. Κάθε μέρα. Και παίρνω 40 ευρώ και ένσημα, 10 ένσημα κάθε μήνα έχω. Δηλαδή γύρω στα 4 με 5 ευρώ την ώρα από ό,τι καταλαβαίνω. Εμένα με πληρώσει χειριστή γερανό 4 ευρώ μία ώρα. Έχεις δίπλωμα κανονικά? Έχω δίπλωμα κανονικά. Τι σας έχουν πει τώρα από το συνδικάτο, πώς βλέπετε ότι θα εξελιχθεί η κατάσταση? Κοίτα, από το συνδικάτο έχω πολλή βοήθεια, γιατί τώρα εγώ έχω κάτι λεφτά, pero το πρόβλημα είναι και ο Καπετανίδης θέλει να φύγει όλα τα παιδιά από εκεί τώρα και δεν θέλει να πληρώσει, έχει 37 άτομα ακόμα και δεν παίρνει λεφτά ακόμα. Δεν θέλει να πληρώσει τα χρήματα, δηλαδή αυτά που... Δεν θέλει να πληρώσει τα χρήματα για τα παιδιά. Μάλιστα. Σας έχουν πει ότι αυτή η κατάσταση είναι λόγω της κρίσης, ότι δεν σας πληρώνουν επειδή υπάρχει αυτό το πρόβλημα, ας πούμε, με την κρίση που λένε τώρα με το μνημόνιο και τέτοια, ή είναι επειδή είναι κακόπιστη εταιρεία και δεν θέλει να καταβάλει τα δουλευμένα? Πριν Αύγουστο το καλοκαίρι ήρθε εδώ Καπετανίδη και λέει και έχω πρόβλημα, δεν έχω λεφτά, έχω κλείσει τα εταιρεία. Pero δεν νομίζω, γιατί Αττικό Μέτρο πληρώσει τα εταιρεία Καπετανίδη. Καπετανίδη δεν θέλει να πληρώσει τα παιδιά. Απλά δεν θέλουν να δώσουν τα χρήματα. Αυτό ακριβώς είναι. Δηλαδή πιστεύεις ότι αυτό γίνεται εκμεταλλευόμενοι την κρίση που λένε τώρα ότι δεν υπάρχουν χρήματα και ότι δεν υπάρχουν δουλειές, οπότε βάσει αυτή της λογικής κατεβάζουν τα μεροκάματα και δεν δίνουν τα δουλευμένα? Ακριβώς αυτό είναι. Εσείς σαν ομάδα τώρα εργαζομένων, τι σκέφτεστε να κάνετε, πώς σκέφτεστε να προχωρήσετε? Μόνο εδώ τα παιδιά όλο μαζί μπορούμε να περιμένουμε τα λεφτά και όλα τα λεφτά. Μετά πάμε το ΙΚΑ, να πάρουμε όλα τα ένσημα και το κλέβει αυτό το Καπετανίδης, γιατί είναι πολλά λεφτά. Εγώ 1 χρόνο εδώ κλέβει πολλά λεφτά, πάρα πολλά λεφτά. Ωραία. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ και πιστεύω ότι ο αγώνας θα δικαιωθεί ανεξάρτητα από αυτή την τεχνητή κρίση που αυτοί έχουν φτιάξει και ότι θα πάρετε τα δουλευμένα για να μπορέσετε να ζήσετε τις οικογένειές σας. Ναι, και εγώ αυτό. Ευχαριστώ πολύ.